Στο γήπεδο τους λέμε σου η ομάδα είναι μία. Δεν έχει χώρο για άλλη καμία. Αν δεν το πάρεις σοβαρά θα σε πατήσουμε. Πριν καν τον αγώνα μας αρχίσουμε. Με το πρώτο σας shoot θα είναι out. Θα είναι εκεί που θα τα δείτε όλα blackout. Κάντε χώρο για να περάσουν οι τιτάνες. Πως είναι μαμότρεφτα να τους βάλουν πάνες. Είμαστε αναμένοι φλόγα και σύμβολο τιμής. Την κίτρινη φανέλα σαν εφιάτη θα δεις. Και δεν θα μπορείς να ξανακοιμηθείς. Προσκυνήστε όλοι σας το κίτρινο λαό. Αν δεν το καταλάβατε τον έχουμε Θεό. Ανάβουνε πρισούς και πέφτουν καπνογόνα. Είμαστε θύλος στο σπορ, όπως ο Μαραντόνα. Με κάθε μας σου θα τρώτε όλοι χώμα. Αέρια να θυμάσαι όταν θα σε κόμμα. Βγάζω το στίχο μου σέντρα. Το παίζω και κελάγα σαν το Σεποκ. Οι ρήμες μου μελετημένες σαν το Sherlock Holmes. Βάλτε τον ύμνο της ΑΕΛ στα κινητά για ringtones. ΑΕΛ, όπως λέγαμε παλιά θρησκεία. Όσοι μισθοί προσέλθερε για θεία κοινωνία. Όλοι λέμε σως στο πλάι της ομάδας. Πάτε το φως της κίτρινης ζάδας. Σαν τα βλέπεις όλα κίτρινα μπλε. Σαν καραβάκια του Αιγαίου που αρμενίζουνε καλέ. Είναι ο σπον που σε παίρνει τριφτών όταν το βλέπεις απλά κάτσε ο κλαδόν. Είναι η κίτρινομανία που έγινε θρησκεία. Χωρίς εσένα πλέον χάνεται όλη η ουσία. Για να δούμε, για να δω, κάντε όλοι πανικό. Στο το γήπεδο και απέζεις σας ακολουθώ. Πέφτει παγιά από ψηλά από τον γρασιά. Τα δίχτυα του αντιπάλου παίρνουνε φωτιά. Αλλά να το θυμάσαι φίλε μου καλά. Μέσα στην πόλη είμαστε τα αφεντικά. Με την ομαδάρα μας πάμε παντού. Αθλητική Ένωση λέμε σου. Μπαίνουμε στο γήπεδο και κάνουμε ντου. Αθλητική Ένωση λέμε σου. Με την ομαδάρα μας πάμε παντού. Αθλητική Ένωση λέμε σου. Μπαίνουμε στο γήπεδο και κάνουμε ντου. Αθλητική Ένωση λέμε σου.